Ένα από τα βραβεία που θα δίναμε φέτος είναι στο ΕΚΕΤΑ, το Εθνικό Κέντρο Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης. Το ΕΚΕΤΑ, όπου εμείς εδώ η ομάδα του capbusiness.gr είμαστε συναισθηματικά δεμένοι, διότι όταν βγήκαμε στον αέρα 11 Τετάρτου του 11 στις 4 το μεσημέρι, 11-4 πήγαμε, τα πρώτα μας 20 βιντεάκια ήταν μέσα από το ΕΚΕΤΑ. Κάνει θαύματα αυτό το κέντρο, απλά κύριε Κωνσταντόπουλε πρέπει να γίνετε πιο εξωστρεφείς. Τα κρύβετε εκεί πέρα μέσα, δεν ξέρω γιατί τα κρύβετε. Εμείς προσπαθούμε να τα βγάλουμε προς τα έξω, άλλα βγάζουμε, άλλα δεν βγάζουμε. Ένα λοιπόν είναι και το ρομποτάκι που θα θέλουμε για αυτό το λόγο να σας βραβεύσουμε σήμερα και το βραβείο θέλω να το παραλάβει ο πρόεδρος του ΕΚΕΤΑ, ο Θανάσης Κωνσταντόπουλος, Μάνο εσύ, και το βραβείο να το δώσει ο Υπουργός. Και ο Φώτης ο Ψωμόπουλος, συνεργάτης στο project. Εντάξει. Λοιπόν, και άλλη μια καινοτομία φέτος, είπαμε τα βραβεία μας να μην είναι από το Άργυρο Χρυσοχόη του κ. Καλπακίδη, γιατί όλα αυτά τα χρόνια σχεδιάσαμε ένα δικό μας βραβείο, μια ελιά ασημένια. Είπαμε φέτος το βραβείο να το φτιάξουν 3 πολύ όμορφα παλικάρια, έχουν κάνει μια καινοτόμα επιχείρηση και είναι εκτύπωση αυτό που βλέπετε. Είναι εκτυπωμένο βραβείο. Όταν πήγαν να πάρουν την επιδότηση από το ΕΣΠΑ, τους λέγανε παιδιά μας λέτε τρέλες εδώ πέρα. Εμείς ξέρουμε εκτυπώσεις στα φύλλα, όχι αντικείμενα. Λοιπόν, είναι ειδικά εκτυπωμένο το βραβείο αυτό και θα ήθελα έτσι λίγο να το δώσετε εσείς. Εντάξει. Λοιπόν, Μάνο, το βραβείο. Εγώ να πω ότι εδώ βρίσκομαι γιατί συνοδεύω τα μικρά παιδιά και δεν πρέπει να κυκλοφορούν το βράδυ μόνα τους. Είμαι πολύ χαρούμενος που το ΕΚΕΤΑ έχει άλλη μια τέτοια επιτυχία. Οφείλεται στην σκληρή δουλειά της ομάδας που είχε συντονίσει τον κύριο Σημεωνίδη και τον κύριο Μίτκα μέχρι 1η Σεπτεμβρίου. Από 1η Σεπτεμβρίου ο κύριος Μίτκας είναι ο νέος πρίτανης του Απιθύτα και δεν μπορούσε να είναι εδώ. Οπότε συγχαρητήρια σε όλους και σε σχέση με αυτό που είπε η Ραλιώτη, τα κρύβουμε για να είναι πιο ενδιαφέρουσα η δικιά σας η δουλειά που είναι η δημοσιογραφία για να ψάχνετε να τα βρίσκετε. Οπότε εύχομαι... Πάρτε λίγο πιο πέρα, γιατί πραγματικά είμαστε πίσω από την κορώνα. Η ισοστρέφεια που λέγαμε. Κρυβόμαστε, αυτό κάνουμε. Είμαστε όσο εξωστρεφείς χρειάζεται. Μετά υπάρχει και το κακό μάτι. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Δεν γίνεται λοιπόν, όμως οπότε έτσι. εμείς να ευχαριστήσουμε και να περάσω, αν θέλει να πει... Να δώσουμε το μικρόφωνο στον κύριο Ορφανό, τον Υπουργό, να δώσουμε. Έτσι τα παιδιά λένε. μιλήσανε, το παρουσιάσανε. Πρώτα τα παιδιά πρέπει να πούν κάτι για τη μαμά τους και τον παπά του. Είδατε σε τι φάση βρισκόμαστε και δεν Εγώ δεν έχω να ευχαριστήσω, είναι ούτως ή άλλως ομαδική η δουλειά, όλους πρέπει να ευχαριστήσω που συμμετέχουν στο πρόγραμμα. Κυρίως τον κύριο Μίτκα, ο οποίος το ξεκίνησε σαν προσπάθεια και τώρα συμμετέχει ως partner από το οποίο είναι ο κ. Πρίτανης, οπότε θα δώσω... Καλησπέρα. Καταρχήν να ευχαριστήσω την κυρία Λεπίδου και όλους όσους μετέχουν στην διοργάνωση αυτού του πολυσυνεδρίου, 7ο στη σειρά, καινοτομία και ανάπτυξη, για την πρόσκληση. Να είμαι σήμερα εδώ μαζί σας. Θα ερχόμουν στο ξεκίνημα, αλλά δυστυχώς οι ψηφοφορίες και οι διαδικασίες στη Βουλή δεν επέτρεψαν να έρθω χθες. Χαίρομαι όμως που είμαι σήμερα, γιατί πρώτα απ' όλα βραβεύω το ΕΚΕΤΑ, το οποίο είναι δίπλα μας. Είναι στην περιοχή μας, συνεργαζόμαστε συνεχώς ως Υπουργείο και σαφώς προωθεί δράσεις καινοτομίας σε όλα τα επίπεδα. Άρα λοιπόν θερμά συγχαρητήρια σε εσάς, στον κύριο Πρίτανη, στα παιδιά. Βέβαια μην είστε σίγουρος ότι όταν τους πάτε στο σπίτι θα μείνουν στο σπίτι. Έτσι, αυτό είναι μια άλλη διαδικασία. Σίγουρα θα πάνε σε άλλες κατευθύνσεις, αλλά έτσι πρέπει και έτσι κάναμε όλοι. Όμως χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι πάνω στη στιγμή που αναπτύσσονται και όλα αυτά που έχουν φτάσει στην πράξη. Θα σας πω ότι το Υπουργείο αυτή τη στιγμή, σε συνεργασία με την Αλεξάνδρεια Ζώνη Καινοτομίας, έχει ένα πρόγραμμα από 28 νεοφυείς δράσεις. Είδατε και αυτό το 3D το οποίο παραλάβαμε στα χέρια μας, είναι μία από αυτές τις δράσεις. Ποιος είναι ο στόχος? Μια καλή ιδέα να γίνει πράξη. Να βρούμε επενδυτή, παύλα επιχειρηματία, ο οποίος τελικά θα την πραγματοποιήσει. Και αυτός που έχει την ιδέα να έχει τα αντίστοιχα ωφέλη και η ιδέα
να φτάσει στην πράξη και ο επιχειρηματίας να έχει τα πιθανά κέρδη του και να έχουμε και απασχόληση, να έχουμε δουλειά. Αυτό ξεκίνησε νωρίς το καλοκαίρι, περίπου Μάιο-Ιούνιο. Υπολογίζουμε ότι μέσα Νοεμβρίου να έχουμε τους επιχειρηματίες και αυτός είναι ο στόχος. Το δεύτερο που θέλω να σας πω είναι ότι το Υπουργείο Μακεδονίας και Θράκης έχει σε εξέλιξη μέσω του αναπτυξιακού νόμου 3908 του 11 245 προγράμματα. Τα περισσότερα από αυτά είναι προγράμματα καινοτομίας. Είναι προγράμματα τα οποία συνδέουν τον πρωτογενή τομέα με την μεταποίηση. Αυτά τα οποία ακούμε εδώ, τις σκέψεις που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσες γιατί έχουν γίνει αποτέλεσμα. Και βέβαια θα σας πω ότι μέσα από αυτές τις διαδικασίες των επενδυτικών προγραμμάτων υπολογίζουμε ότι θα έχουμε περίπου 5.000 νέες άμεσες και έμεσες θέσεις εργασίας, που είναι το κυρίαρχο στοιχείο, αυτό το οποίο πονάει όλη η χώρα και είναι αυτό το οποίο το διεκδικούμε με κάθε τρόπο. Συνεπώς θέλω να σας πω ότι στηρίζουμε αυτή σας την προσπάθεια, γιατί ακριβώς αναδεικνύει εκείνους που επιδιώκουν με κάθε τρόπο να έχουμε απαντήσεις στα προβλήματά μας. Και η καινοτομία δίνει λύσεις και η ανάπτυξη βέβαια είναι εκείνη η οποία θα μας δώσει τη συνολική απάντηση στο πρόβλημα κρίσης της οικονομίας μας, κρίσης της κοινωνίας, είναι πάρα πολλά. Εύχομαι και τη συνέχεια να πάει καλά. Θα καθίσω λίγο ακόμα, με ενδιαφέρον να ακούσω και κάποια από τα επόμενα όσο μου καλύψει ο χρόνος. Πολύ ενδιαφέρον. Τους συμμετέχοντες, καλά κάνατε και ένα κομμάτι του χρόνου σας τον διαθέσατε εδώ, και σε όλους εμάς ένα μήνυμα ότι ο καθένας μπορεί να λάβει ένα μικρό κομμάτι για να φέρουμε ένα συνολικό αποτέλεσμα. Θερμά συγχαρητήρια. Ξέρετε κάτι, κύριε Υπουργέ, είναι πολύ ωραίο αυτό που λέτε, σας αρέσουν οι καινοτομίες, τις βλέπετε, αλλά εγώ έτσι πως βλέπω το ρομποτάκι, φοβάμαι ότι μπορεί να κάνει και την δουλειά των γιών, των γαμπρών, των ανεψιών, των πολιτικών που έχουν πάρει θέση στο δημόσιο και θα κινδυνεύουν να μην βρουν δουλειά. Πολύ έξυπνο είναι αυτό, αλλά δεν είναι αυτό που πονάει. Το ρομποτάκι. Δεν πονάει αυτό. Επιτρέψτε μου, έχω το θάρρος της γνώμης και ξέρω να μιλάω και μπροστά στον κόσμο για τέτοια θέματα. Δεν είναι τα ανήψια και τα τέτοια, είναι ότι πρέπει να φτιάξουμε μια Ελλάδα η οποία θα δουλεύει και θα δημιουργεί. Όλα τα υπόλοιπα είναι για να έχουμε ο καθένας μια δικαιολογία. Και εγώ δικαιολογία για τον εαυτό μου δεν θέλω να έχω καμία. Καλή σας δύναμη. Ευχαριστούμε.